Οι κοινοκέφαλοι στην αρχαία Ελλάδα. Ο αέρας κινεί τα καράβια στις θάλασσες και καθαρίζει την ατμόσφαιρα από τα κακά. Αυτός χτυπάει την καμπάνα που ο Μέγα Αλέξανδρος έβαλε πάνω από τους λόφους, που είναι κλεισμένοι οι σκυλοκέφαλοι που θα βγουν έπειτα από καιρού. Μία από τις πλέον παράδοξες επιβιώσεις από την αρχαιότητα μέχρι τη σύγχρονη εποχή είναι αυτή που αφορά τους κοινοκέφαλους, πλάσματα ανθρώπινα που έχουν όμως κεφάλι σκύλου, πλάσματα που αναφέρονται συχνά και των οποίων παραδόξως έχουμε πολλές απεικονίσεις. Φυσικά έχουν διατυπωθεί πολλές απόψεις. Ως κοινοκέφαλο λάτρευαν οι αρχαίοι Αιγύπτιοι τον θεό Άνουβη, θεό του θανάτου. Οι αρχαίοι Έλληνες το ταυτίζαν με το ψυχομπομπό Ερμή, ενώ ένας χριστιανός, ο Άγιος Χριστόφορος, εμφανίζεται στις πηγές ως κοινοκέφαλος και ως τέτοιος απεικονίζεται σε πολλές αναπαραστάσεις. Στην προχριστιανική εποχή μπορούμε να ανιχνεύσουμε δύο διάβλους που αφορούν τους κοινοκέφαλους. Ο πρώτος ξεκινά σε άγνωστη εποχή με μυθολογικές ρίζες το απότατο ελληνικό προϊστορικό παρελθόν, ενσωματωμένος σε αρχαίγονες θυσιαστικές τελετουργίες και χρονολογικά φτάνει μέχρι το θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ο δεύτερος διάβλος είναι ο ίδιος με τον προηγούμενο, αλλά επεκτείνεται, δεχόμενος επιδράσεις από τη ζωή και τα έργα του Μεγάλου Στρατιλάτη, καθώς σε αυτό εντάσσεται η μυθιστορία του Αλεξάνδρου και αποκτά μεγάλες φιλολογικές και κατά επέκταση λαογραφικές διαστάσεις. Η τεράστια αποδοχή της προσωπικότητας του Αλεξάνδρου από πλήθος λαών, φαινόμενο μοναδικό στη παγκόσμια ιστορία, και οι πραγματικές ή μυθολογικές περιγραφές των κατορθωμάτων του, όπως εξιστορούνται στη φυλάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου από τον ψευδο Καλισθένη, συνέβαλαν στην όλη υπόθεση. Μέσω αυτής της φιλολογίας οι κοινοκέφαλοι πέρασαν στη βυζαντινή εικονογραφία, ενώ η αρχαίγονη ιδιότυπη μορφή του κοινός ή και του λύκου, λύκ ίσον φως, αποδόθηκε στον Άγιο Χριστόφορο. Η αρχαία ελληνική μυθολογία έχει διασώσει πολλές πληροφορίες για τους σκυλόμορφους των προϊστορικών χρόνων. Παραδείγματος χάρη, ο τρικέφαλος σκυλοκέρβερος, φύλακας του Άδη, τον οποίον οι δωρεείς συσχέτιζαν με το κοινοκέφαλο αιγυπτιακό θεό Άνουβη, τον ψυχομπομπό. Πίστευαν ότι ο Κέρβερος, επειδή είχε 3 κεφάλια, ήταν αρχικά η θεά του θανάτου, Εκάτη ή Εκάβη. Η θεά, που και αυτή ήταν τριπλής φύσης, εικονιζόταν σαν σκύλα, επειδή τα σκυλιά τρώνε σάρκες πτωμάτων και αλικτούν στο φεγγάρι. Όταν ο Ηρακλής κατεβαίνει στα Τάρταρα για να εκμαλωτήσει τον Κέρβερο, 12ος άθλος, ήταν η τρικέφαλη Εκάτη που τον υποδέχτηκε ως Κέρβερος. Θεωρούταν θανατηφόρα η επαφή με τον Κέρβερο, αφού όταν γάβιζε ράντιζε με το σάλιο του τα πράσινα λιβάδια και έκανε να φυτρώνει το δηλητηριώδης φυτό, στριγλοβότανο, που το ονόμαζαν και φυτό της Εκάτης. Η Εκάτη, αγριώτης, αγριοπρόσωπο, μια πανάρχια θεά του μητριαρχικού κύκλου, ταυτισόμενη εν πολλής και με τη Σελήνη ή την Άρτεμη, 2 άλλες φεγαροθεές. Είχε κόρες Σέμπουσες, αυτές
που παραβιάζουν θηλυκούς δαίμονες της αποπλάνησης, οι οποίες μεταμορφώνονταν ανάμεσα σε άλλα και σε σκύλες ή εκάτι. Όμως, εκτός από τη μορφή της σκύλας, αυτή που σκίζει, θεωρείται ότι θύλαζε τον Ασκληπιό, τον ημίθεο θεό της ιατρικής, και γι' αυτό από τότε το συνοδεύει σε κάθε αναπαράσταση η απεικόνισή του. Άλλη σημαντική εκδοχή για την Εκάτη είναι ότι γέννησε μια κλιματόβεργα και έφερε το αμπέλι στην Ελλάδα. Και αυτή η εκδοχή είναι ο αρχαιότερος ελληνικός μύθος για την παρουσία του κρασιού στον ελληνικό χώρο. Η ταύτιση φαίνεται και από ένα άλλο γεγονός. Μια μεταμόρφωση της Εκάτης ήταν σε μέρα, η άλλη ήταν σε σκύλα, που αποτελούσε το σύμβολο της σκύλας στον ουρανό. Δηλαδή, ήταν ο αστερισμός του μικρού κοινός. Η εξήγηση γι' αυτό ήταν η εξής. Όταν ο Διόνυσος θέλησε να εξαπλώσει την καλλιέργεια της αμπέλου στην Αττική, έπεισε το βασιλιά Ικάριο να το κάνει. Όταν ο τελευταίος έφτιαξε κρασί, πρόσφερε από αυτό στους ευωσκούς της Αττικής για να τους κάνει να το συνηθίσουν. Το κρασί όμως ήταν άκρατος ίνος, δηλαδή το κρασί δεν ήταν ανακατεμένο με νερό. Οπότε γρήγορα τους ζάλισε και νιώθοντας άσχημα νόμιζαν ότι ο Ικάριος προσπάθησε να τους δολοφονήσει. Τότε μέσα στη ζάλη τους τον σκότωσαν και τον έθαψαν σε ένα μέρος που κράτησαν μυστικό. Όμως τη ταφή είδε η σκύλα του Ικάριου η Μέρα, η οποία οδήγησε εκεί την κόρη του η Ριγόνη, που τον ξέθαψε και τον έθαψε αλλού με τις ανάλογες τιμές. Η συνέχεια είναι γνωστή και ταυτίζεται με την κατάρα της Ριγόνης στους Αθηναίους. Λόγω της πράξης της αυτής η Μέρα κέρδισε μια θέση στον ουρανό και έγινε το άστρο μικρό σκύο, που όταν έβγαινε στον ουρανό οι βοσκοί του Μαραθώνα της Αττικής του πρόσφεραν θυσίες. Άλλη μεταμόρφωση της Εκάτης ήταν στη γνωστή σκύλα του ομηρικού έπους Οδύσσια. Ο Θρύλος διηγείται ότι η σκύλα ήταν κάποτε μία πανέμορφη κοπέλα, κόρη της Εκάτης, κρατεΐδες από τον Φόρκινα ή τον Φόρβαντα ή της Έγχιδας από τον Τυφώνα, τον Τρίτονα ή τον Τυρινό. Αλλά ύστερα μεταμορφώθηκε σε ένα φοβερό σκυλόμορφο τέρας με 6 κεφάλια και 12 πόδια. Η σκύλα γάβγιζε σαν μικρό κουτάβι και ταυτίζονταν με τα κόκκινα σκυλιά του Ψυχομπομπού άνουβοι. Άλλη μια πληροφορία για κοινοκέφαλα όντα προέρχονται από τον Ιωάννη Τζέτζη εις τον Λυκόφρονα 45 και 50, ο οποίος αναφέρει κάτι που φαίνεται να εσφαλμένα έχει συναχθεί από αρχαία γεωγραφία, όπου η Αφιτρίτη στέκεται δίπλα σε μία πηγή που την έχει καταλάβει ένα κοινόμορφο τέρας από την άλλη πλευρά του Αγγείου. Είναι ένας πνιγμένος ήρωας που περιβάλλεται από 2 τριάδες κοινοκέφαλες θεές εις την είσοδο του κάτω κόσμου. Με κοινοκέφαλες θεές που τις συνοδεύουν απεικονίζεται η Εκάτη, τα γνωστά στη φιλολογία ως κοινοκέφαλα φάσματα της Εκάτης, απεικονίσεις που διασώζονται ακόμα και σε χριστιανικά χειρόγραφα και κώδικες, όπως παραδείγματος χάρη αυτός του Πανάγιου Τάφου ή της Εθνικής Βιβλιοθήκης του Παρισίου. Από τον χώρο της μυθολογίας και παίρνοντας χώρο της ιστορίας και της φιλολογικής παράδοσης, είναι φανερό ότι όσα στοιχεία διαθέτουν προέρχονται από καταγραφές εκστρατιών των διαφόρων ηρώων και μυθικών προσώπων σε άγνωστους τόπους μακρινούς, όπως παραδείγματος χάρη του Ηρακλή, του Περσέα,
του Θησέα, του Ιάσονα και άλλοι. Ειδικά για τους σκυλόμορφους, οι μύκηνες, πλάσματα ανθρώπινα με κεφάλι σκύλου. Γράφει πρώτος ο Ησίωδος και κατόπιν ο Εσχύλος, που μιλάει για κοινοκέφαλους, ενώ άλλοι περιγράφουν τέτοια τέρατα που συναντιόνται στα ταξίδια των Ελλήνων ανατολικά, κυρίως στην Ινδία σε εποχές ακόμα, πριν την άφιξη εκεί του Αλεξάνδρου. Η επαφή των Ελλήνων με την Ινδία είναι πολύ παλιά. Σύμφωνα με το Θρύλο, την χώρα αυτή είχε επισκεφθεί ο θεός Διόνυσος και η ακολουθία του και είχε διδάξει στους κάτοικους της την καλλιέργεια της άμπελου και την αναπαραγωγή κρασού. Πέρα από το μύθο, όμως, η ιστορία έχει διασώσει πραγματικά επαφές με αυτή τη χώρα και πρώτος από όλους όσους την αναφέρουν είναι ο Σκύλαξ, ο Κάριαν Δεύς το 520 π.Χ. στο έργο του «Γης Περίοδος». Ο πρώτος αυτός ο Σκύλαξ, γιατί υπάρχει και ο νεότερος με το ίδιο όνομα γύρω στο 350 π.Χ. κατά εντολή του Δαρίου και του Κοδόμανου, είχε διαπλεύσει στον Ινδό ποταμό και εκτέλεσε περίπλου από τις εκβολές του ως την Αραβία και το Σουέζ. Δυστυχώς ο Σκύλαξ δεν αναφέρεται σε κοινοκέφαλους, κάτι που κάνει εκτεμένα ο Κτησίας. Ο Κτησίας ο Κνίδιος, 5ος με 4ος αιώνας π.Χ. είναι ο πρώτος Έλληνας συγγραφέας που έγραψε βιβλίο ειδικά για την Ινδία, τα Ινδικά, το οποίο απολέσθηκε, όπως και το άλλο περίφημο έργο του, τα Περσικά. Όμως τα γνωρίζουμε διότι, εκτός των ολίγων αποσπασμάτων που έχουν διασωθεί, διάφοροι συγγραφείς όπως ο Ελιανός τα περιλαμβάνει ο Φώτιος στην περίφημη βιβλιοθήκη του, γνωστή και ως Μυριόβιβλος. Ο Φώτιος, μία από τις μεγαλύτερες πνευματικές προσωπικότητες του Βυζαντίου, διετέλεσε οικουμενικός πατριάρχης της περιόδους 857, 867 και 877, 886. Κάποτε με απόφαση της Βυζαντινής Γερουσίας διορίστηκε πρέσβης στους Ασσυρίους. Προτού αναχωρήσει, συνέγραψε βιβλιοθήκη που είναι ουσιαστικά περίληψη 279 ακριβώς βιβλίων από όσα είχε διαβάσει ο Ευρύμανθης Πατριάρχης, στα οποία αναφέρθηκε από μνήμης. Και επί του προκειμένου, το έργο του Κτησία Ινδικά, σαφέστατα, είναι διαφοροποιημένο και όχι ακριβές. Αντιπαρέχουμε τα όσα θαυμαστά αναφέρει ο Κτησίας στο έργο του Ινδικά και περιορίζομαι στα όσα έγραφε για τους κοινοκέφαλους. Στα βουνά του Ινδού ποταμού ζουν άνθρωποι που έχουν κεφάλι σκύλου. Τα ρούχα τους είναι από δέρμα άγριων ζώων. Δεν μιλούν καμία γλώσσα, αλλά γαβγίζουν σαν τα σκυλιά και συνεννοούνται με τον τρόπο αυτό. Οι Ινδοί τους αποκαλούν καλίστριους, που σημαίνει κοινοκέφαλοι. Τα δόντια τους είναι ισχυρότερα από εκείνα των σκύλων. Τους βρίσκει κανείς μέχρι και του Ινδού ποταμού. Είναι μαύροι και έχουν βαθύ το αίσθημα της δικαιοσύνης, όπως και οι άλλοι Ινδοί με τους οποίους άλλωστε είναι σε επαφή. Καταλαβαίνουν τη γλώσσα των άλλων, αλλά δεν μπορούν να τους μιλήσουν. Συνεννοούνται με νοήματα όπως η κοφάλα. Το έθνος τους απαριθμεί 120.000. Οι κοινοκέφαλοι που κατοικούν στα βουνά δεν κάνουν καμία δουλειά. Ζουν από το κυνήγι, το κρέας του οποίου ξηραίνουν στον ήλιο. Έχουν πρόβατα, κατσίκες και όνους, πίνουν γάλα και ξινόγαλο. Τρώνε επίσης το καρπό του σιπτοχώρου που είναι γλυκό και που οι Ινδοί ξεραίνουν όπως οι Έλληνες τη σταφίδα.
οι κοινοκέφαλοι κατασκευάζουν σχεδία, στην οποία φορτώνουν τους ξερούς αυτούς καρπούς, το άνθος της πορφύρας καθορισμένο και ήλεκτρο, τα οποία ανταλλάζουν με τους Ινδούς, εναντί άρτων, αλευρίου και βαμβακερών ρούχων. Αγοράζουν από αυτούς τα ξύφη που χρησιμοποιούν για να κυνηγήσουν άγρια θηρία, ακόμα δε και τόξα και ακόντια, στη χρήση των οποίων είναι εξαιρετικά ικανοί. Είναι αίτητοι, γιατί ζουν στα ψηλά βουνά, που είναι απρόσιτα. Κάθε 3 χρόνια ο βασιλιάς τους χαρίζει 300.000 βέλη, 120.000 ασπίθη και 500.000 ξύφη. Οι κοινοκέφαλοι δεν ζουν σε σπίτια, ζουν σε σπήλαια, κυνηγούν θηράματα με τόξα και ακόντια. Είναι τόσο γρήγοροι, ώστε ξεπερνούν τα θηρία αυτά στο τρέξιμο. Οι γυναίκες τους λούζονται 1 φορά το μήνα όταν έλθει η περίοδό τους, ποτέ άλλοτε. Οι άντρες δεν λούζονται, αλλά τρίβονται με κάποιο λάδι που βάζουν από το γάλα και σκουπίζονται με δέρματα. Ντύνονται με λεπτά δέρματα, άντρες και γυναίκες. Οι πλουσιότεροι φορούν λινά, αλλά είναι λίγοι, δεν έχουν κρεβάτια. Κοιμούνται σε στρώματα από φύλλα δέντρου. Ο πλούτος υπολογίζεται με βάση των αριθμών των προβάτων. Κατά τα λοιπά όμως είναι αρκετά ισόνομα κατανεμημένος. Όλοι τους, άντρες και γυναίκες, έχουν ουρά όπως τα σκυλιά. Οι άντρες ενώνονται με τη γυναίκα τετραποδιστή, όπως και πάλι τα σκυλιά. Είναι δίκαιοι και ζουν μέχρι 200 χρόνια, από την εποχή των Ελλήνων έως το Πάπα Πίο τον Β. Μερικοί συγγραφείς ή καλλιτέχνες περιέγραψαν ή απεικόνισαν τέρατα που αναπαραστούσαν άλλωστε και τα γλυπτά της ρωμαϊκής εποχής. Πολύ συχνά πράγματα παρίσταναν άνθρωπους με κεφάλια σκύλων, με μακριά αυτιά, άνθρωπους φυτά, κένταυρους και ανθρώπους κατά το ίμιση ζώα. Άρα ήταν φαινόμενο που παρουσιάστηκε και αλλού εκτός Ελλάδος. Ο Ιέρ αναφέρει ονομαστικά κάποιον Οντερίκ Τεμπάρντελ που είχε επισκεφθεί ορισμένες περιοχές της Ασίας και που διηγείται ότι συνάντησε πυγμαίος 3 σπιθαμών και κοινοκέφαλους και άλλα τερατόμορφα όντα. Ενώ προσθετικά σημειώνεται και ο Μάρκο Πόλο που αναφέρει ότι οι κοινοκέφαλοι ζούσαν στο αρχιπέλαγος του Αδαμάν. Όμως δεν πρέπει να μας διαφύγει κάτι. Από την εποχή του Κτησία, 5ος αιώνας π.Χ. έως το 1500 μετά Χριστόν, Κολόμβος, μεσολαβούν 2.000 χρόνια. Και δεδομένου αυτού ότι το έργο του Κτησία Ινδικά απολέστηκε, πρέπει να βρούμε από ποια πηγή αντλήθηκε αυτή η παράδοση για την ύπαρξη κοινοκέφαλων ανθρώπων. Αλλά πριν φτάσουμε στο ενδιάμεσο κρίκο, πρέπει να δούμε κάτι άλλο. Τη σχέση του κοινοκέφαλου με αντίστοιχα αιγυπτιακά πρότυπα. Πράγματι, δεν μπορεί να περάσει απαρατήρητη η ταύτιση και η ονομασία. Η ελληνική λέξη κοινοκέφαλος σαφέστατα αναφερόταν στο ιερό μπαμπουίνο της Αιγυπτιακής θρησκείας, που είχε μορφή σκύλου, και ο Ρέιντ στο θαυμαστό έργο του συνδέει το κοινόμορφο Άγιο Χριστόφορο με τον Αιγύπτιο θεό Άνουβη που είχε κεφάλι τσακαλιού. Ωστόσο, η μεταγενέστερη ευρωπαϊκή παράδοση για τους κοινοκέφαλους δεν οφείλεται σε ελληνικής προέλευσης πηγή, αλλά στο Πλίνιο και στο έργο του «Φυσική Ιστορία», βιβλίο 7,2, στο οποίο φυσικά προσθέθηκαν και όσα αναφέρονται στη σχετικά με το Μεγάλο Αλέξανδρο φιλολογία, η οποία έγινε αποδεκτή από τους Άραβες λόγιους μεταγενεστέρων εποχών. Και βέβαια αυτή η αλληλουχία είναι μία θαυμάσια απεικόνηση της διάδοσης των ιδεών και ιδεολειψιών
από τον ένα πολιτισμό στον άλλον, στη γνωστή παραλλαγή του μυθιστορήματος του Ψευδοκαλλισθένη, το μυθιστόρημα του Αλεξάνδρου, που γνωρίζουμε και ως Φυλάδα, του Μεγάλου Αλεξάνδρου, θέμα στο οποίο έχω αναφερθεί σε σχετικό άρθρο, αναφέρεται η συνάντηση του Στρατιλάτη με τους κοινοκέφαλους. Από αυτού ημέρας 10 εδιάβη στον τόπον, όπου ήτο οι σκυλοκέφαλοι. Τούτον το κορμί ήτον ανθρώπινον, το κεφάλι σκύλινο και η φωνή τους ανθρώπινη, και επεριπατούσαν ως σαν σκυλιά. Εσκότωσαν ο Αλέξανδρος πολλούς από εκείνους, και μετά 10 ημέρας, αφήνοντας τον τόπο τους, επήγε εις ένα χωρίον. Αυτή η σύντομη αναφορά φαινομενικά είναι αρκετή, ώστε να δικαιολογήσει την έκταση της παρουσίας των κοινοκέφαλων στους μεταγενέστερους χρόνους και την τόσο έντονη επιρροή τους στη βυζαντινή αγιογραφία και στο χριστιανισμό εν γέννη. Όπως φαίνεται όμως, η μυθιστορία του Αλεξάνδρου είχε άλλη, πολύ μεγαλύτερη διεισδυτική ικανότητα και δεν υπήρξε ένα ακόμα ελληνικό μυθιστόρημα ανάμεσα στα πολλά άλλα της ελληνιστικής εποχής. Αυτή, υπέρ τα όρια και αποδοχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου, συνέβη φυσικά από όλους τους ιστορικούς ερευνητές και μελετητές της λογοτεχνίας. Είναι σήμερα αποδεκτή η άποψη ότι το λογοτεχνικό είδος που γνωρίζουμε ως μυθιστόρημα αποτελεί μια ελληνική συνεισφορά στην παγκόσμια λογοτεχνία. Στην παράδοση για επαφή του Μεγάλου Αλεξάνδρου με τους κοινοκέφαλους ανήκει μια λογογραφική αναφορά από τη Ρουμανία και είναι ενδιαφέρουσα από την άποψη της διάστασης αλλά και παραμόρφωσης του μύθου. Ο Θεός έστειλε τον Μέγα Αλέξανδρο να τιμωρήσει τους κακούς. Όταν ο Αλέξανδρος ενίκησε τον βασιλέα Πόρο, τον έπιασε και τον εφυλάκισε μέσα στα σκοτεινά κυλώματα μιας λοφοσυράς που έκλεινε τους σκυλοκέφαλους. Από εκεί ο Πόρος δεν μπορεί να βγει παρά στο κατόπινο καιρό. Πάνω από τους λόφους αυτούς ο Μέγα Αλέξανδρος έπηξε μια φούρκα δίκρανο και έβαλε μια καμπάνα που χτυπά μοναχή της με το φύσιμα του αέρα. Οι σκυλοκέφαλοι όταν ακούνε την καμπάνα ξέρουν πως ο Αλέξανδρος είναι εκεί και τους φυλάει. Αυτοί θα βγουν στο κατόπινο καιρό και θα αρχίσουν τη δουλειά που για αυτούς προόρισε ο Θεός. Οι σκυλοκέφαλοι έχουν ένα μάτι στο μέτωπο και ένα στο τράχυλο. Είναι βιαίοι και υπερβολικά κακοί. Η ομιλία τους είναι άσχημη. Πιάνουν τους ανθρώπους και αφού τους λιπαίνουν, τους ψήνουν στο φούρνο και τους τρώνε. Τα ίδια περίπου αναφέρει και η επόμενη παράδοση. Ο αέρας κινεί τα καράβια στις θάλασσες και καθαρίζει την ατμόσφαιρα από τα κακά. Αυτός χτυπά και την καμπάνα που ο Μέγα Αλέξανδρος έβαλε πάνω στους λόφους, όπου είναι κλεισμένοι οι σκυλοκέφαλοι και θα βγουν έπειτα από καιρούς. Οι δύο αυτές παραδόσεις που σαφέστατα ανήκουν στο κύκλο του Μεγάλου Αλεξάνδρου παρουσιάζουν μια νέα εκδοχή. Εισβάλλουν στην όλη μυθιστορία των μονόφθαλμων ανθρωποφάγων κύκλοπες, τους επωνομαζόμενους και μονομάτες, ενώ ένας μονομάτης δράκος αναφέρεται σε παραμύθι από την Κερασούντα. Ακόμα μιλούν ή υπενήσονται όντα με 3 μάτια, γνωστούς, που και αυτοί σχετίζονται με τους κύκλοπες, σύμφωνα με δημόδιες παραδόσεις. Όπως υποστηρίζει ο Άτσμπαχερ, ο μύθος των κοινοκέφαλων υπάρχει και στην αραβική φιλολογία, κάτι που είναι φανερό στο έργο του Άραβα λόγιου Αλ-Κιουέιμιουίμι, ο οποίος αναφέρεται σε μία φυλή κοινοκέφαλων που είχαν πρόσωπο σκύλου, σώμα ανθρώπινο και φτερά. Μια παραλλαγή του μύθου που δεν συναντούμε πουθενά αλλού. Μια δεύτερη παραλλαγή
θέλει τους σκηνοκέφαλους με 2 σώματα και υπάρχουν σχετικά απεικονίσεις στα έργα του Βούλφαρμ ή του Αλτροβάντη, όντα με διπλή σωματική εμφάνιση ανθρώπου και σκύλου. Οι κοινοκέφαλοι εμφανίζονται κυρίως στους σλαβικούς λαούς, όπου η λαϊκή φιλολογία τους θεωρεί κανίβαλους και μερικές φορές τους ταύτιζαν με τους Τάρταρους. 236. Και στην Ελλάδα έχουμε σχετικές αναφορές. Όπως αναφέρει ο Οικονομίδης, εν Θράκη διηγούνται οι κοινοκέφαλοι, από εμπρός είναι άνθρωποι και από πίσω σκύλοι. Από εμπρός ομιλούν και από πίσω γαυγίζουν. Από εμπρός σε καλοπιάνουνε και από πίσω σε τρώνε. Έλα και δαιμόνι. Παραδίδονται ότι ούτε κατοικούσαν παρά τη βουρλία και έτρωγαν ανθρώπους. Εις ελληνικά τίνα παραμύθια, οι κοινοκέφαλοι είναι παραπλήσιοι προς τους δράκους, που καταπολεμεί ο παραμυθιακός ήρωας και γίνεται κύριος των θησαυρών αυτών. Ομοιότητα προς τους κοινοκέφαλους έχουν η Σικιένεζα των Αλβανών, ο Σόβλαβη των Βουλγάρων, σκυλοκέφαλος, και οι Κατσουνέοι των Ρουμάνων. Έτσι, για να πάρουμε μια γενικότερη βαλκανική ιδέα περί κοινοκέφαλων. Υποθέτω ότι σε αδρές γραμμές αυτή είναι μια συνολική σκιαγράφηση του ιστορικού προβλήματος που αφορά τους κοινοκέφαλους, τουλάχιστον μέχρι το τέλος του Μεσαίωνα. Οπότε έχουμε και πάλι μια ιδιάζουσα έξαρση πληροφοριών γύρω από το θέμα, όπως έχω αναφέρει ήδη. Εκτός του Οντερίνγκ Μπάρντεν, του φραγκιασκιανού καλόγερου, που άλλοι ονομάζουν Οντερίκο του Πορτενόνε. Τις ίδιες θεωρίες πρέσβευε και ο Τζον Μάντεβιλ, ενώ όλη η ιστορία αναφορά δηλαδή σε τερατόμορφους ανθρώπους. Επιτάθηκε με τις ανακαλύψεις και τις εξερευνήσεις του 15ου αιώνα. Όμως, όσο τα όρια του γνωστού κόσμου επεκτείνονταν λόγω αυτών ακριβώς των εξερευνητικών ταξιδιών, οι φήμες για την ύπαρξη κάποιας φυλής κοινοκέφαλων ανθρώπων υπεχώρησαν και οι πληροφορίες περιορίστηκαν στο μυθολογικό παρελθόν. Προφανώς, από το μυθολογικό παρελθόν να επέζησε μέσω μιας άλλης διαδικασίας, της παρουσίας στη χριστιανική ιστορία και η εικονογραφία ενός Αγίου με κοινοκεφαλή εμφάνιση, του Αγίου Χριστόφορου, του προστάτη των αυτοκινηστών. Πώς συνέβη το καθόλου απαράδοξο αυτό φαινόμενο? Όταν ο χριστιανισμός εδραιώθηκε ως επίσημη θρησκεία του Ανατολικού Ρωμαϊκού κράτους, που γνωρίζουμε ως Βυζάντιο, και ειδικά από τον 4ο έως τον 6ο αιώνα, οι λεγόμενοι παγανιστές, δηλαδή οι εθνικοί, οι Έλληνες δωδεκαθεϊστές, υπέστησαν δεινούς διωγμούς και η θρησκεία τους απαγορεύτηκε, τουλάχιστον επισήμως, διότι εν κρυφό αυτή επέζησε για πολλούς αιώνες ακόμη. Και όχι μόνο επέζησε, αλλά διετήρησε τις λαϊκές δοξασίες περί χριστιανισμών και Αγίων, εμβολιάζοντάς τες με διάφορα παγανιστικά έθιμα, όπως τα χελιδονίσματα, τα λιθοβόλια κλπ. Στο επίπεδο της τέχνης μεταξύ των άλλων, αυτό υλοποιήθηκε κυρίως με την παρουσία του κοινοκέφαλου Αγίου Χριστόφορου, μοναδικού με την έννοια του παραδόξου, χαρακτηριστικού της βυζαντινής τέχνης, όπως το παρουσίασε διεξοδικά σε σχετική εργασία του ο Χ. Χοτζάκογλου. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, παρακαλώ κάντε εγγραφή.